one of them. I shouldn't be getting any money. Αξιότιμη αντιδήμαρχε και δημοτική σύμβουλη Νέα Σμύρνη, αγαπητοί επίτιμοι πρόεδροι, αγαπητά επίτιμα μέλη του συλλόγου μα, αγαπητοί συμπατριώτε, φίλε και φίλοι. Εκ μέρου του Διοικητικού Συμβουλίου, σα καλωσορίζω στη σημερινή μα εκδήλωση. Λίγη ιστορία. Την εναρκτήρια εκδήλωση του νέου έτους, η οποία έχει καθιερωθεί εδώ και πολλά χρόνια, να συγκεντρώνει πλήθος συμπατριωτών μας, αλλά και φίλους της Ήμβρου, παλιούς και νέους. Καλωσορίζουμε ιδιαίτερα τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη Αττικής, τον κύριο Χρήστο Καμπάνταη, την κυρία Κατερίνα Κόικα, Γενική Διευθύντρια της Γενικής Γραμματείας Απόδημου Ελληνισμού, στην οποία ευχόμαστε καλή επιτυχία στα νέα της καθήκοντας, είμαστε βέβαιοι ότι θα έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία, την κυρία Εύα Παπαδάτου, Διευθύντρια Ευρώπης της Γραμματείας Αποδήμου, που βρίσκεται πάντα κοντά στο Σύλλογο, παρακολουθεί και συντρέχει τις δράσεις μας με κάθε δυνατό τρόπο, τον κύριο Ιάκωβο Ιακωβίδη, στέλεχος του Υπουργείου Εξωτερικών, στη Διεύθυνση της Ελλάδας των Ελληνοτουρκικών, ο οποίος από όλες τις θέσεις τις οποίες βρέθηκε έχει βοηθήσει όσο λίγη την υπόθεση της Ήμβρου, το επίτιμο μέλος μας, Γιώργο Κουτελάκη και το πρώην Δήμαρχο Νέας Σμύρνης, θα το βάλουμε τη σειρά προσέλευσης αναγκαστικά, το επίτιμο πρόεδρο μας, τον Μιχάλη τον Μαυρόπουλο, την εκπρόσωπο του ποταμιού, την Αντιγόνη Λιμπεράκη, που είναι την υποψήφια, την Αντιδήμαρχο Νέας Σμύρνης, Κλέρη Δελικιάννη, τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου Νέας Σμύρνης, τον κύριο Πέργη, τον κύριο Δημάκη, τον κύριο Καλογρίδη, Γενικό Γραμματέα του Δήμου, τον κύριο Τσιάπη, Πρόεδρο της Εθνικής Στέγης, τον κύριο Βαμβουρέλη, ο Σταγιάς τα έχει κάνει εδώ, την κυρία Τσαμαδίου, τον παλιό φίλο μας, τον Θανάση Αθανασίου, τον κύριο Μανώλη Γρηγοράκη, τον Γιάννη τον Στόκα από τους προσκόπους του Χαλανδρίου, τον κύριο Αλικάτορα, τον κύριο Τερζόπουλο. Και από πίσω. Δεν έχει. Επιχειρώντας ένα πρώτο απολογισμό του 2014, καλωσορίζουμε τον κύριο Παπά, εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ και υποψήφιο βουλευτή στη Βήτα Αθηνών. Οφείλουμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με δύο ατυχή γεγονότα που μάλιστα συνέπεσαν χρονικά τον περασμένο Σεπτέμβρη και επισκίασαν σε μεγάλο βαθμό τα ορόσημα που σημειώθηκαν στην υπόθεση της Ήμβρου την χρονιά που πέρασε. Αναφέρομαι αφενός στα πρόσμενα γραφειοκρατικά εμπόδια που ενέσκυψαν κυριολεκτικά την τελευταία στιγμή και εμπόδισαν την πλήρη λειτουργία του Ελληνικού Σχολείου της Ήμβρου σε όλες τις βαθμίδες και τη συνακόλουθη εγκατάσταση στο νησί 11 νέων μαθητών και συνολικά 25 νέων ανθρώπων μαζί με τους γονείς και τους εκπαιδευτικούς. Από την πρώτη στιγμή και παράλληλα με την εξάντληση των προσπαθειών υπερπίδησης των εμποδίων μέχρι και το τέλος του Οκτώβρη, κύριο μέλημα υπήρξε η στήριξη των οικογενειών και των εκπαιδευτικών που είχαν προχωρήσει σε δύσκολα αναστρέψιμες ενέργειες, αφού ουδείς ανέμενε την έκβαση αυτή, και πιστεύουμε ότι σε ένα μεγάλο βαθμό το έχουμε επιτύχει, κρατώντας το ενδιαφέρον και τη δέσμευση των ανθρώπων αυτών που μπήκαν στη διαδικασία για να αλλάξουν τη δική του ζωή, αλλά και τη ζωή και τις προοπτικές για την Ήμβρο και για την επόμενη σχολική χρονιά. Παράλληλα, και μετά την πλήρη αποπεράτωση του κτηρίου που θα στεγάσει στο γυμνάσιο, εντείνονται οι προσπάθειες για την αποπεράτωση και του τρίτου σχολικού κτηρίου στην Ήμβρο, το οποίο θα στεγάσει στο Λύκειο μέχρι τον προσεχή Μάιο, έτσι ώστε η αδειοδότηση των σχολικών αυτών βαθμίδων να μην εξαρτηθεί πάλι από προφορικές διαβεβαιώσεις για την ανοχή των αρχών σε παρεκκλήσεις, έστω και αν η τελευταία τέτοια διαβεβαίωση
δόθηκε από τον ίδιο τον Τούρκο Πρωθυπουργό τον περασμένο Δεκέμβρη και να μειωθεί έτσι κάθε πιθανότητα να υπάρξει άλλο τυπικό κόλλημα. Αυτή την προσπάθεια σηματοδοτεί το επόμενο Σάββατο 17 Ιανουαρίου η κοπή της βασιλόπιτας του Εκπαιδευτικού και Πολιτιστικού Συλλόγου Ήμβρου, του νεοσύστατου φορέα που έχει υπομειστεί τη διαχείριση της εκπαίδευσης στην Ήμβρο, η οποία θα γίνει στο αποπερατωμένο κτίριο του Γυμνασίου στα Γρίδια, με την παρουσία του Οικουμενικού Πατριάρχη, ο οποίος αποτελεί το μόνιμο και διαρκέ στήριγμα, την αστήρευτη πηγή έμπνευσης του όλου εγχειρήματος. Το δεύτερο ατυχές γεγονός της χρονιάς που πέρασε ήταν ο αδόκητος χαμός της αγαπημένης μας Αθανασίας, συζύγου του Γενικού μας Γραμματέα Στέλιου Πούλαλου, σαν χρονικό σημείο που φαινόταν ότι ο μακρόχρονος αγώνας της ίδιας και της οικογένειάς της, ενάντια στη σπάνια ασθένειά της, έφτανε σε αίσιο τέλος. Η μεγάλη αυτή δοκιμασία δεν άφησε κανένα ίμβριο ασυγκίνητο και ιδίως εκείνους που παρακολουθούσαν από κοντά την προσπάθεια, συνέπασκαν μαζί τους και συνέδραμαν με όποιο τρόπο μπορούσαν. Μια ακόμη μεγαλύτερη δοκιμασία έχει ξεκινήσει τώρα για την οικογένεια και για το Στέλιο προσωπικά, στην οποία φαίνεται ότι ανταπεξέρχεται δύσκολα με επιτυχία, χωρίς μάλιστα να παραμελήσει ούτε στιγμή τα καθηκοντά του στο σύλλογο. Σε ένα σύλλογο, μέσα στα σπλάχνα του οποίου μεγάλωσε ο ίδιος και η Αθανασία, μετά τον ερχομό του από την Ήμβρο, και δημιούργησαν την οικογένειά του. Σε ένα σύλλογο και σε μια Ήμβρο, που περιμένουν ακόμη πολλά από το Στέλιο, αφού καλώς ή κακώς αποτελεί ένα από τα σπάνια εκείνα στελέχη που διαθέτουν τα προσόντα και την αφοσίωση για να κάνουν το όνειρο της αγέννησης της Ήμβρου πραγματικότητα. Μια πραγματικότητα για την οποία δεν μπορούμε βεβαίως ακόμη να μιλήσουμε με σιγουριά, μπορούμε ωστόσο να κάνουμε τη διαπίστωση ότι βρισκόμαστε τόσο κοντά όσο ποτέ τα τελευταία τουλάχιστον 10 χρόνια που συμπληρώθηκαν φέτος από το ξεκίνημα της διεθνοποίησης του Ιμβριακού και τη συνακόλουθη ανάδειξή του μέσα από την ανταξιακή πορεία της Τουρκίας. Μετά την επαναλειτουργία του σχολείου, του Δημοτικού Σχολείου το 2013, 49 χρόνια μετά το υποχρεωτικό κλείσιμο όλων των ελληνικών σχολείων της Ήμβρου και της Τενέδου, το παλαιό Δημοτικό Σχολείο των Ακριδίων αποτελεί το πρώτο και ελπίζουμε όχι το τελευταίο από τα ακίνητα που δημεύτηκαν πριν από 50 χρόνια, το οποίο αποδόθηκε στην ελληνοορθόδοξη κοινότητα, έστω υπό τη μορφή της επαόριστον και αμυστή παραχώρησης από την ειδική διοίκηση του νησιού στις 12 Ιουνίου του 2014. Φορέας της ελληνοορθόδοξης κοινότητας, στον οποίο παραχωρήθηκε το κτίριο, είναι ο νεοσύστατος από τις 18 Απριλίου 2014 Εκπαιδευτικός και Πολιτιστικός Σύλλογος Ήμβρου, με έδρα την Κωνσταντινούπολη, ιδρυτικά μέλη Ιμβρίους Τούρκους Υπηκόους της Κωνσταντινούπολης, της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης, πρόεδρο του Λάκη Βίγκα, εξέχω μέλος της Ομογένειας στην Τουρκία και ήδη επίτιμο μέλος του συλλόγου μας, επίτιμο πρόεδρο του Οικουμενικού Πατριάρχη, κ. Βαρθολομαίο, σύμφωνα με την απόφαση που έλαβε η πρώτη Γενική Συνέλευση του ΕΨΗ στις 27 Οκτώβρου του 2014 στα Γρίδια Ήμβρου, και αντιπρόεδρο, τον αντιπρόεδρο του συλλόγου μας, Ιωακήμ Καμπουρόπουλο, ο οποίος από τον περασμένο Απρίλιο έχει εγκατασταθεί στην Ήμβρο επιφορτισμένος με την επαναλειτουργία του Γυμνασίου Ιωκλική. Σε συνέχεια εξάλλου της επίσκεψής του στο σύλλογό μας με την ιδιότητα του Υπουργού των Εξωτερικών το Δεκέμβριο του 2013, ο Πρωθυπουργός πλέον της Τουρκίας, Αχμέντ Ντάβουτογλου, κατά την επίσκεψή του στην Αθήνα τον περασμένο Δεκέμβριο, εξέπληξε ευχάριστα τόσο την αντιπροσωπεία του συλλόγου μας, όσο και εκείνη της Ιονκό, όχι μόνο αποκαλώντας το νησί με το πρώτο 1970 όνομά του Ήμβρος, γεγονός που στον απόϊχο της επίσκεψής του στα τουρκικά μέσα ενημέρωσης έχει ανοίξει θέμα επίσημης αποκατάστασης του ονόματος του νησιού, αλλά κυρίως επιλέγοντας να μας συναντήσει με την παρουσία νέα υπουργών της τουρκικής κυβέρνησης και άλλων υψηλόβαθμων αξιωματούχων, καλώντας μας να ξεκινήσουμε απευθείας επαφές μαζί τους για την επίλυση θεμάτων των αρμοδιοτήτων του καθενός. Η κίνηση αυτή, σε συνδυασμό με το περιεχόμενο του ψηφίσματος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου που υιοθετήθηκε το Μάρτιο του 2014, το οποίο καλεί την Τουρκία να συνδράμει με κάθε δεδειγμένο τρόπο τις οικογένειες Ιμβρίων που επιθυμούν να επανεγκατασταθούν στο νησί, σηματοδοτεί την πέρα από κάθε προσδοκία ευόδοση του σχεδιασμού που είχε γίνει πριν από μια ακριβώς δεκαετία και την ανάγκη για τη χάραξη μιας νέας εξειδικευμένης στρατηγικής. Οι διεκδικήσεις των Ιμβρίων, οι οποίες άρχισαν διατυπώνονται από το 2004 ενώπιον διεθνών οργάνων, όπως η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, το Συμβούλιο της Ευρώπης, το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, και καταγράφηκαν με τον πλέον επίσημο τρόπο στο ψήφισμα 1625 του 2008 της Κοινοβουλευτικής Συνέλευσης του Συμβουλίου της Ευρώπης, άρχισαν πλέον να υλοποιούνται από τις τουρκικές αρχές. Η επαναλειτουργία του σχολείου,
η απόδοση της τουρκικής υπηκότητας σε εκείνους από τους οποίους έχει αφαιρεθεί, η απόδοση κοινωνικών κτηρίων όπως αυτό του Δημοτικού Σχολείου των Αγριδίων, η έναρξη του διαλόγου με τις τουρκικές αρχές στο υψηλότερο δυνατό επίπεδο για την επίλυση των επιμέρους προβλημάτων, συμπεριλαμβάνοντα ρητά μεταξύ των μέτρων που καλούνταν η Τουρκία να υλοποιήσει για την επιβίωση της ελληνοορθόδοξης μειονότητας της Σύρου. Καλώς ορίσατε, κύριε Βαλαμάνη. Από την άλλη πλευρά, η ανάσκεση της φθήνουσας πορείας του ελληνικού πληθυσμού στην Ήμβρο, η επανακατάσταση Ιμβρίων νεότερης γενιάς, κάτι έγινε ή άλλαξε φωνή. Η επανακατάσταση λοιπόν Ιμβρίων νεότερης γενιάς από τις Ιμβριακές παροικίες της Διασποράς και ιδίως από την Αττική, μελών του συλλόγου μας, η καταγραφή γεννήσεων στο νησί για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες, η ανάδειξη δύο νέων κοινοταρχών στα ελληνικά χωριά της Ήμβρου στις δημοτικές εκλογές του περασμένου Μάρτη, οι οποίοι επέστρεψαν αφού προηγουμένως έκαναν χρήση της μεταστροφής των διοικητικών πρακτικών, επανακτώντας την τουρκική υπηκότητα με αίτηση που υπέβαλε στο τουρκικό προξενείο της Αθήνας, στο ενδιαφέρον με το οποίο υποδέχθηκαν οι Ήμβροι της Διασποράς αλλά και οι κάτοικοι του νησιού. Τα δύο σεμινάρια που διοργάνωσε ο Σύνδεσμος Υποστήριξης Ρωμαίκων Κοινωνικών Ιδρυμάτων στο νησί το 2013 και το 2014 για την έναρξη επιχειρηματικών δραστηριοτήτων στην Ήμβρο οπλίζουν την επιχειρηματολογία μας προς τα διεθνή φόρα αλλά ιδίως προς τις τουρκικές αρχές ότι η διεκδίκηση των δικαιωμάτων των Ιμβρίων δεν περιορίζεται σε κάποια θεωρητική σφαίρα επιδίωξης ηθικής δικαίωσης, ούτε εξαντλείται σε κάποιο διμερές πλαίσιο καταγγελτικής αντιπαράθεσης, αλλά αφορά την άμεση αντιμετώπιση υπαρκτών πραγματικών αναγκών, αποκατάσταση των αδικιών και εξασφάλιση ισονομίας και ίσης μεταχείρισης με βάση τις αρχές που οφείλει να τηρεί κάθε σύγχρονο κράτος απέναντι στους πολίτες του. Τέλος, γεγονότα όπως η πρωτοφανής ανταπόκριση δεκάδων Τούρκων κατοίκων του νησιού στην έναρξη μαθημάτων ελληνικών για ενηλίκους που ξεκίνησε η Μαρία Μπαχτσέ με πρωτοβουλία του νέου Δημάρχου της Ήμβρου, η ανάληψη κοινών πρωτοβουλειών για την προστασία του περιβάλλοντος και της πολιτιστικής κληρονομιάς του νησιού από κρατικές και ιδιωτικές αυθαιρεσίες, η συστράτευση της τοπικής κοινωνίας στο αίτημα της ακτοπλοϊκής σύνδεσης του νησιού με την Ελλάδα αποτελούν ενδείξεις των προοπτικών που υπάρχουν ώστε η διεκδίκηση της χαμένης θέσης των Ιμβρίων στην ιστορία, στην κοινωνία και στην οικονομία της γενέτειράς τους μπορεί παράλληλα και εννοείται κάτω από προϋποθέσεις που μένει ακόμη να εξασφαλιστούν, να αποτελέσει μια γέφυρα αλληλοκατανόησης, ένα εργαστήρι θετικών πρακτικών αρμονικής συμβίωσης, τόσο στο επίπεδο των ελληνοτουρκικών σχέσεων, αλλά και στο ευρύτερο επίπεδο της Ευρώπης, των σχέσεων της Ευρώπης με την Τουρκία. Αυτός άλλωστε είναι και ο λόγος για τον οποίο περισσότεροι από ένας διεθνής οργανισμοί εξακολουθούν να ασχολούνται σήμερα με την περίπτωση μιας τόσο μικρής πληθυσμιστικής ομάδας σε ένα τόσο περιορισμένο τόπο, μεγέθη ανεπίδεκτα σύγκρισης με τα προβλήματα πολυπληθέστερων μειονοτήτων στο εσωτερικό της ίδιας της Τουρκίας. Εν όψει όλων αυτών, η εξακολούθηση του διαλόγου στο πλαίσιο της κοινωνίας των πολιτών, τόσο στο επίπεδο των διεθνών οργάνων, όσο και κυρίως εντός της Τουρκίας, απαιτεί ένα επανασχεδιασμό των στόχων, τη δημιουργία νέων οικονομιών κλίμακων, ανακατανομή αρμοδιοτήτων, στρατολόγηση και παράλληλα δημιουργία νέων στελεχών με ειδικές γνώσεις και προσόντα. Η ίδρυση του ΕΠΣΗ στην Κωνσταντινούπολη και τη χρήση των υποδομών που διέθεσε ο ΣΥΡΚΙ, ο Σύνδεσμος Υποστήριξης Ρωμαϊκών Κοινωνικών Ιδρυμάτων, αλλά και με την καθημερινή σχεδόν επαφή και συνεργασία με τα στελέχη της Ομογένειας Κωνσταντινούπολης, αποτελεί ένα απτό παράδειγμα των προσανατολισμών που πρέπει να έχει ο επανασχεδιασμός αυτός. Η καθιέρωση τακτικών κοινών συνεδριάσεων του Διοικητικού μας Συμβουλίου με εκείνο της ΙΟΜΚΟ αποδείχθηκε ότι ήταν επίσης επιβεβλημένη, προκειμένου να υπάρξει καλύτερο συντονισμό στις κοινές επιδιώξεις και να επιτευχθούν οι απαραίτητες οικονομίες κλίμακας. Ευελπιστούμε εξάλλου ότι οι διεργασίες μέχρι τη φετινή τακτική γενική συνέλευση, η οποία θα λάβει χώρα στις 29 Μαρτίου και θα αναδείξει το νέο Διοικητικό Συμβούλιο για την επόμενη διετία, θα επιτρέψουν την πραγματοποίηση των τομών που απαιτούνται, ώστε να εξασφαλιστεί η επίτευξη των στόχων της πλήρους επαναλειτουργίας του σχολείου και της αναβάθμισης του διαλόγου εντός και εκτός Τουρκίας, χωρίς να παραγωνιστούν οι υπόλοιποι σκοποί του Συλλόγου στον τομέα του πολιτισμού, της καταγραφής, ανάδειξης και προβολής της ιμβριακής ταυτότητας, στο οποίο το πλούσιο έργο συνεχίστηκε και τη χρονιά που μας πέρασε και θα συνεχιστεί και το 2015,
της ενημέρωσης και επιμόρφωσης των μελών του, των δράσεων κοινωνικής υποστήριξης και αλληλεγγύης. Και εμπομέν των εκλογών, Δευτέρα 26 Ιανουαρίου, μη χάσετε την εκδήλωση που θα γίνει στη μνήμη του Λάζαρου Λαζαρίδη, που θα μας μεταφέρει αναγκαία 50 χρόνια πίσω στα πέτρινα χρόνια του ξεριζωμού. Θα ήθελα τέλος, κλείνοντας εδώ, να ευχαριστήσω ένα προς ένα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, του νεότερου από πλευράς ηλικίας Συμβουλίου που διοίκησε τις υποθέσεις του Συλλόγου από την ίδρυσή του, για τον ενθουσιασμό, την αυταπάρνηση και την ενέργεια που αφιέρωσε, ώστε να φέρουμε σε πέρα στο έργο του Συλλόγου σε εποχές πολύ δύσκολες για θελοντική προσφορά. Να ευχαριστήσω επίσης τον Δήμο Νέας Σμύρνης και τον Δήμαρχο Σταύρο Τζουλάκη προσωπικά, που για ακόμη μια χρονιά είχαν τη μερίδα του Λέοντος στην οικονομική ενίσχυση των δραστηριοτήτων συλλόγων. Τη Γενική Γραμματεία του Υπουργείου Πολιτισμού, κυρία Λίνα Μενδώνη, για την πολυσύνθετη ενίσχυση του έργου μας και τις προσωπικές της, το προσωπικό της ενδιαφέρον. Τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ήμβρο, καθώς και στον Υφυπουργό Εξωτερικών, κ. Γεροντόπουλο, και τη Γενική Γραμματεία Αποδήμου Ελληνισμού, που για ακόμη μια φορά στάθηκαν πολύτιμη αρρωγή μας. Την επιχείρηση Αλλαντικών Παντέρη, την ιδριακή επιχείρηση Αλλαντικών Παντέρη, η οποία κάλυψε και το 2014 ένα μεγάλο μέρος του κόστους έκδοσης του περιοδικού Ήμβρος. Τη δικηγορική εταιρεία Γεώργιου και Μάριου Σιούφα, η οποία στήριξε και φέτος οικονομικά το σχολείο της Ήμβρου. Όπως και ο βουλευτής Βοιωτίας του ΣΥΡΙΖΑ Γιάννης Σταθάς, ο μόνος από τους 300 βουλευτές που για δεύτερη συνεχή χρονιά παραχωρεί μέρος της βουλευτικής του αποζημίωσης για την υπόθεση του σχολείου μας. Τον τέος πρόεδρο της Βουλής των Ελλήνων, κ. Δημήτρη Σιούφα, για την πολύτιμη συνδρομή του στην επίλυση θεμάτων που αφορούν τόσο το σχολείο όσο και την Ήμβρο γενικότερα. Και τέλος, όλους εσάς, τους συμπατριώτες και φίλους της Ήμβρου, που βρίσκεστε πάντα κοντά, πλαισιώνετε και ενισχύετε το έργο του Συλλόγου. Εύχομαι σε όλους μας μια καλύτερη χρονιά από την προηγούμενη, υγεία και καθαρό μυαλό και θετικές σκέψεις. Για τη χώρα μας το 2015 να φέρει σταθερότητα και ευημερία. Και για την Ήμβρο, ευόδοση όλων των στόχων μας και στράτευση της νέας γενιάς, για την οποία άλλωστε γίνεται όλη αυτή η προσπάθεια. Σε ευχαριστώ. Πάντοτε νυχαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις πάσαν την γην εξήλθεν ο φθόγκος σου, ως δεξαμένη των λόγων σου. Διού Θεό πρεπόσε δογμάτισας, την φύσιν των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ήθη κατεκόσμησας, βασίλειον ιεράτευμα πατερώσιε, Χριστόν τον Θεόν οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μέγα έλεος. Ο των αιώνων ποιητής και δεσπότης, Θεέ των όλων υπερούσιε όντως, την ενιάυσιον ευλόγησον περίοδον, σώζον το ελέησου το απείρωη κτήρμον, πάντα στους λατρεύοντας, σι το μόνο δεσπότη, και εκβοώντας φόβο λυτρωτά, εφόρον πάση το έτος χορήγησον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιόν, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Έτι δεόμεθα υπέρ του αρχιεπισκόπου ημών Σιμεών και πάση εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Έτι δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό,
του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου ημών στρατού. Έτι δεόμεθα υπέρ του ευλογηθήνε των νέων εν αυτών της Χριστότητος του Κυρίου και γενέστε αυτών ειρηνικών και σωτήριων. Έτι δεόμεθα υπερελαίους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, σκέπης και θείας βοηθείας του Προέδρου και των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Ιμβρίων, των απεκδεχομένων το παρασού μέγα και πλούσιον έλεος. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη ιδία εξουσία θέμενος, και την ζωή ημών ισχύρα σου διακρατών, επάκουσον ημών δεωμένων σου, εν τη ευσήμω ημέρα ταύτη. Επί τη εισόδο ημών, εις τον αίων εν ιαυτών της Χριστότητός σου, και ευλόγησον τον πλακούντα τούτον, τον προσφερόμενον εις δόξαν σύν και τιμήν, του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου, Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας της Καπαδοκίας. Επίβλεψον μεγαλόδωρε εξ ουρανού Αγίου σου, και κατάβεμψον εφημάς, τους τεταδώρα ταύτα ευτρεπίσαντας, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τα σουρανίους δωρεά σου, ότι επί σε ελπήκαμεν το ζώντι Θεό εις τους αιώνας. Ευλόγησον τα εισόδους και εξόδους ημών. Πλήθυνον εν αγαθή στην ζωή ημών και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των θείων σου εντολών, ότι ούκ επάρτο μόνο ζήσεται άνθρωπος. Πρεσβείες Παναχράτου σου Μητρός, του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου και πάντων σου των Αγίων. Αμήν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίση ημών δόξα σοι. Ο εν Ιορδάνη, υπό Ιωάννου Βαπτιστή, είναι καταδεξάμενος δια την ημών σωτηρία, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τις πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας του Μητρός, της Αγίας Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος και εις Αποστόλου Φωτεινής, της Αγίας Ενδόξου ο Παρθενομάρτυρος Παρασκευής και πάντων σου των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Με ιδιαίτερη χαρά και τιμή βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας σε αυτή πραγματικά την πολύ όμορφη εκδήλωση του Συλλόγου Ιμβρίων. Και μεταφέρω τις ευχές της αυτού Θεοτάτης Παναγιώτητος, του Οικουμενικού μας Πατριάρχου, κυρίου Βαρθολομαίου, καθώς επίσης και του Επιχώριου Μητροπολίτου, του Μητροπολίτου Νέας Μύρνης, κυρίου Σιμεών, ο οποίος, αν και θα ήθελε να παρίσταται σε αυτή την εκδήλωση, λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν δύναται. Μεταφέροντας λοιπόν αυτές τις ευχές, και ευχόμενος κι εγώ σε όλους μια καλή χρονιά, ευλογημένη, ειρηνική, δημιουργική για όλους μας. Κάθε χρόνο, σε κάθε αλλαγή του χρόνου, όταν αλλάζει το έτος, ο καθένας από μας προσωπικά, οικογενειακά, κοινωνικά, κάνει τον απολογισμό του περασμένου έτους και βάζει κάποιους στόχους για το επόμενο. Ευχόμενος πάντοτε όλα αυτά που ευχόμαστε αναμεταξύ μας οι άνθρωποι. Να έχουμε ειρήνη, να έχουμε δικαιοσύνη, να έχουμε αγάπη, να έχουμε ομόνοια. Όλες αυτές όμως οι ευχές που ευχόμαστε ο ένας τον άλλον πηγάζουν από τον έναν, τον μοναδικό, τον Κύριον ημών Ιησού Χριστό, στον οποίο όλοι πιστεύουμε και στον οποίο ο Σύλλογος Ιμβρίων και ιδιαίτερα οι Ιμβροί, επειδή εγώ έχω μεγαλώσει στο Παλαιό Φάληρο και τα 15 χρόνια πριν τα 3 έρθω στην Αγία Παρασκευή ήμουνα στον Άγιο Αλέξανδρο, γνωρίζω καλά τους Ιμβρίους, ξέρετε τις παραδόσεις, ξέρετε τα ήθη και τα έθιμα του τόπου μας και όλα αυτά τα οποία έχετε πάρει, έχετε λάβει, θα κληθείτε εσείς πιο πολύ που τα γνωρίζετε να τα μεταλαμπαδεύσετε και στις επόμενες γενιές. Χρόνια πολλά, ευλογημένα σε όλους, καλή και ευλογημένη χρονιά. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καλή και ευλογημένη χρονιά σε όλους. Ευχαριστούμε τον Πανοσιολογιότατο για τα καλά του λόγια. Καλωσορίζουμε τον κύριο Κουκουτσάκο στην παρέα μας. Παλιό φίλο των Ιμβρίων, από το 2004 με τις ιδιότητες του στο Υπουργείο Εξωτερικών και αργότερα το Ευρωβουλευτή έχει ενισχύσει
πολύ σημαντικά τις προσπάθειες αυτές που αναφερθήκαμε νωρίτερα. Πέρυσι το είχαμε δοκιμάσει να το κάνουμε και φέτος. Παρακαλώ τους προέδρους που βρίσκονται στην αίθουσα, τους προηγούμενους προέδρους συλλόγου, να με βοηθήσουν λίγο στην... Καλωσορίζουμε το μεγάλο δάσκαλο της Ήμβρου, τον κύριο Αναστασιάδη. Θα υπάρξουν και άλλα κομμάτια που θα κυκλοφορήσουμε στην αίθουσα. Φλουρί δεν υπάρχει εδώ. Θα γίνει κλήρωση. Ο καθένας από εσάς έχει ένα χαρτάκι με έναν αριθμό. Όσοι δεν έχετε, καλό θα είναι να προμηθευτείτε. Ούτως ώστε στην κλήρωση που θα γίνει μετά να βρούμε τον τυχερό, ο οποίος θα πάρει μια χρυσή, ένα χρυσό φλουρί, μια χρυσή λίρα, προσφορά πάλι και φέτος Χρυσίνου, κάλατε, προσφορά της κυρίας Καρδίνας Καρδιανδρέου. Τα δύο πρώτα ήταν το Χριστό και της Παναγίας, τα πάρετε εσείς πρώτα. Τα δύο επόμενα είναι ο Οικουμενικός μας Πατριάρχης και ο Μητροπολίτης Υπουργητενέργου, ο κύριος Κύριος. Το δεσπότη μας το κομμάτι. Δεν πειράζει. Εσύ που λες καλά με το δεσπότη. Λοιπόν, το επόμενο είναι για το σχολείο μας και μετά αρχίζουν τα χωριά με πρώτη την Παναγία, την πρωτεύουσα. Πρώτα στο σχολείο. Το σχολείο, το δώσουμε, πού να το δώσουμε. Σε ένα, ναι, στο οποίο είναι κανένας μικρός εδώ. Έλα, εσύ. Ο νεαρός Γραφιαδέλης. Πού ξέρεις. Και συνεχίζουμε με τα χωριά στην Παναγία. Στην κυρία Φούτσου εδώ βλέπουμε μια άρτια φύση από το νησί. Το γειτονικό Ευλάμπιο. Το παραδόσιο ιός. Το κάστρο. Το γλυκί. Ο κύριος Κώστας Ζορλός. Ο Αγίου Στοδόρος. Ο κύριος Ζορλός. Ο Κώστας. Καλώς ορίσατε. Καλή χρονιά. Τώρα είναι οι Άγιοι Θεόφιλοι. Τα γρίδια.
Αγριτιανό, τίποτα. Ε, Αγριτιανό, Πελεκάνο. Λοιπόν, και το τελευταίο που πω εγώ είναι για το χωριό μου, το Σκηνούρι. Ευχαριστώ πολύ. Στον κύριο Χριστάκη, πούλος ο Χριστάκης. Μάγκη, λοιπόν, κόψε για την τέρα ένα κομμάτι. Το Μιχάλη είναι εδώ ο Κάλφας. Ένα μικρό για το Διοικητικό Συμβούλιο. Εντάξει. Για την Ιβριακή Ένωση Μακεδονίας Τράκης, τους εγκορά αδελφούς μας. Την εταιρεία μελέτης Σύμβρου και Τενέδου. Καλά, είναι και ο Κώστας. Στο σύνδεσμο, για το Σύνδεσμο Προστασίας Αλληλεγγύης και Βιώσιμης Ανάπτυξης Σύμβρου από το Διοικητικό Συμβούλιο είναι κανείς ή αν του πάρει ο κ. Κουτούφος. Καλώς ορίσατε κι εσείς. Καλή χρονιά. Είναι ο πρώτος σύλλογος που ιδρύθηκε στην Ήμβρο το 2002. Για το Σύλλογο Ιμβρίων Κωνσταντινούπολης. Κάποιος από... καλά, στο πάνω. Σύλλογο Αλληλεγγύης και Αλληλοβοήθειας Σκηνουδίου, ο νέος σύλλογος του Σκηνουδίου. Πού είναι ο πρόεδρος, δεν είναι, η κυρία Ξινού. Κυρία Ξινού, ωραία, εκεί. Α, και ο, ναι, στο Ξινού, εντάξει. Εκπαιδευτικός και Πολιτιστικός Σύλλογος Σύμβρου. Έχουμε... αρχίζει η διασπορά τώρα. Σύλλογος Ιμβρίου Μελβούρνης. Βάλε όλο μαζί Μελβούρνη, Σίδνεϊ και Αδελαϊδα. Για να μην καθυστερούμε. Για το Σύλλογο Ιμβρίων Γερμανίας. Για το Σύλλογο Τενεδίων Γαλλίας, για το Σύλλογο Ιμβρίων Αμερικής, τα προλαβαίνεις, Αμερική και Νότια Αφρική. Και μια που βλέπω εδώ ότι είναι ο κύριος Χριστοφορίδης και για το Σύλλογο τον Πάλε Ποτέ Αλεξανδρίας των Ιμβρίων. Καλώς ορίσατε κύριε Χριστοφορίδη. Τον ιστορικό αυτό σύλλογο. Λοιπόν, κύριε Κώστα, βλέπετε εσύ. Λοιπόν, το πνευματικό κέντρο Ιμβρίων Σαλαμίνας και αμέσως μετά τον Άγιο Φανούριο. Κύριε Καράτο. Λοιπόν, έχουμε την Ιωμκό. Η Ιωμκό είναι εδώ ο Γενικός Γραμματέας, ο Νίκος Αναγνωστόπουλος. Νίκο, αν θέλεις δύο λόγια να πεις όσο θα... έτσι για την... έχει καλυφθεί. Για το Σύρκι. Και πάμε τώρα στα τμήματα του Συλλόγου. Επιτροπή Νεολαίας. Επιτροπή Νεολαίας. Αλλά είναι καλύτερο σέρβις. Κοίτα σέρβις.
Επιτροπή κυρίων. Κυρία Μάγκα, βλέπω εδώ. Κυρία Μάγκα. Πολιτισμού και επικοινωνίας. Κύριος Γιάννης. Κύριε Γιάννη. Συντονιστική Επιτροπή Υβρίων. Εσύ. Εσύ. Οικονομική Επιτροπή. Αυτό να είναι μικρό, παρακαλώ. Πού είναι ο Αντώνης, είναι εδώ. Ο Κωνσταντίνος. Όχι, όχι. Ναυταθλητικός Όμιλος Υβρίων. Θα το κόψω τώρα εδώ. Βλέπω τον πρόεδρο. Ένα καλό θα κόψω εδώ. Ένα ροντούφεκο ο Κωνσταντίνος. Δεν έχει σχέση. Γραμματικός συλλόγου. Περιοδικό. Ποδοσφαιρική ομάδα Ήμβρος. Μεγάλο θα πάει στο Δήμο Νέας Σμύρνης, ο οποίος το αξιωματικά το δικαιούται, μετά από τόση υποστήριξη όλα αυτά τα χρόνια και ειδικά την χρονιά. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι, θα γίνει κλήρωση. Αδειμονεί εδώ ο συμβολέκτης. Πού είναι, έχουμε... Δεν υπάρχει. Έλα εδώ, έλα εδώ. Το τρομπάνι, δεν είναι καλά. Πες μας κάτι για τη ζωή σου. Θα πάω. Πες μας ποιος είσαι. Είμαι ο Βασίλης Λευσανδούλης. Του Κώστα Λευσανδούλη. Για το σήμερα, για παραξενό. 795. Ψαχτείτε λίγο. Μπορούμε όλοι να κάνουμε λίγο αυτό για να... Ποιος. Στο τελευταίο κομμάτι της εκδήλωσης, όπως κάθε χρόνο, ο Σύλλογος βραβεύει τα πρωτάκια, τα παιδιά δηλαδή που μπήκαν φέτος στην πρώτη Δημοτικού και τους πρωτοίστακτους σε ανώτερες και ανώτερες σχολές. Εδώ θα ήθελα λίγο τη βοήθεια από τους κύριος Κουμουτσάκος, η κυρία Βαναβάνη, ο κύριος Παπάς που είναι όρθιοι, που είναι πιο εύκολο να συμποθούν, να μας βοηθήσουν λίγο με τα παιδιά. Τους φοιτητές να... Ωραία, τους φοιτητές να αρχίσουμε. Πού είναι. Λοιπόν, ναι. Η Σωτηρία Πόπα του Παρασκευά από την Παναγία και της Ελένης Κύριου, που εισήχθη στη νομική σχολή Θεσσαλονίκης.
Να ένα στέλεχο που λέγαμε. Είναι εδώ. Έχει έρθει. Είναι κάποιος από την οικογένεια να το παραλάβει. Η Άννα Μοδιάτη, του Μίλτου Μοδιάτη και του Σουλτάνας Κουλουμπάνια του Σκηνούδη, η οποία σήκε στο τμήμα διατήρησης προσφυσμού περιβάλλοντος και νέων τεχνολογίων στα Λούδια. Ωραία. Κυρία Βαλαβάνη. Στον Απόστολο Ρητά, του Βασίλειου Ρητά και της Μερόπης Παπαθεοδόρου από τους Αγίους Θεοδόρους, που σήκε στο τμήμα οικονομικής στην περιφέρεια της Ανάπτυξης στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Την Αθηνά Τούρλαρη, του Άγγελου Τούρλαρη από την Παναγία και της Ευφροσύνης Καστιανού, που εισήχθη στο στρατολογικό, στη Σχολή Στρατιωτικών Νομικών Συμβούλων Θεσσαλονίκης. Η Ειρήνη Γραφιαδέλη, του Ιωάννη Γραφιαδέλη από τα Κρίδια και της Αλεξίας Θεοδωρακάκη, εισήχθη στο τμήμα ηλεκτρολόγων μηχανικών και μηχανικών υπολογιστών στο Ειδικό Μεσόγειο Πολιτεχνείο. Το κύριο Πρόεδρο, κύριε Πρόεδρε, θα χρειαστούμε γιατί... Ειρήνη Ευσταθίου, του Θεοδόση Ευσταθίου και της Κομάνθης που λουμπάνε από το Σκηνούδι, που εισήχθη στο Τμήμα Βιοτεχνολογίας του Γεωπονικού Καθιστού Αθηνά. Εσύ να σας ευχαριστούμε στην Ήπρο πολύ σύντομα, για τις καλλιέργειες, τις βιολογικές. Κύριε Δήμαρχε, Κωνσταντίνο Μούτσο, του Δημητρίου από το Σκηνούδι και Ξένης Πορτουγανίδη, Τμήμα Μουσικής Τέχνης και Επιστήμης του Πανεπιστημίου Μακεδονία. Έβγες, συγχαρητήρια. Το Δήμαρχο Καλλιθέας, να απονείμει στο Σωτήρη Παχύλη, του Γεωργίου Παχύλη από την Παναγιά και τη Ζωή Καρά, που εισήχθη στην Ακαδημία Εμπορικού Ναυτικού Ασπροπύργου. Το Γενικό Γραμματέα του Δήμου, τον κύριο Καλογρίδη, να απονείμει στο Γιάννη Καρμανίδη του Νίκου και της Αλεξάνδρας Πορτοκάλι από την Παναγιά, ο οποίος εισήχθη στο Τμήμα Φιλολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Επίτιμο μέλος του Συλλόγου και πρώην Δήμαρχο, να απονείμει στον Αλέξανδρο Μανιώτη από την Παναγία και της Αθανασίας Κάκαλη, που εισήχθη στη Φιλολογική Σχολή Αθηνών. Άρα από κείμενα έχουμε πολλούς. Και το τελευταίο φοιτητή, παρακαλώ τον κύριο Καπάτα, είναι αντιπεριφερειάρχη. Είναι ο Χρήστος Κουκιάσας, του Σωτήρη Κουκιάσα και της Μαρίας Μαυριανού από τα Γρίδια, που εισήχθη και αυτός στη Σχολή Εμποροκλειάρχων. Αυτός έχει μπαρκάρει, φαίνεται από τώρα. Λοιπόν, πάμε στα πρωτάκια. Ο Γιώργος Απίστολας, του Μάκη Απίστολα από την Παναγία και της Κωνσταντίνας Φραγκή. Την Κλέρη τη Δελιγιάννη. Για την Ανδριάννα Θάνου, του Σπύρου Θάνου και της Κυράννας Δεκίνη από το Ευλάβιο. Η Μαρίνα Ιακωβάκη παρακαλούσα.
για τη Μαρίτα Μαυριανού του Ευστρατείου και της Μαριέτας από το Σκηνούδι. Τι έγινε. Ναι, ναι. Χαρά Κουτουδάκη, του Στέλιου Κουτουδάκη και της Γεωργίας Χαρά από τα Γλέντια. Κύριο Κούπα, θα παρακαλέσω, για τον Νίκο Μπακάλι, του Κυριάκου Μπακάλι από τα Γρίβια και τις Δέσποινες Σαββόγκο. Έχουμε έρθει. Ήβη Όλγατς, του Αντωνίου Όλγατς και της Γεωργίας Γραφιαδέλη από τα Γρίβια. Έλα, εν πάση περιπτώσει, θα βγει η φωτογραφία με την πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, την κυρία Πέρνη. Παρακαλούμε. Ωραία. Λοιπόν, κάπου εδώ τελειώσαμε για φέτος. Πολύ γρήγορα, παραδόξως, παρά το ότι ο πρόεδρος έβγαλε λόγο. Η πίτα περιμένει πού? Στην έξοδο. Στην έξοδο. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή χρονιά ευχόμαστε. Μην ξεχάσετε την εκδήλωση 26 Ιανουαρίου. Μην την χάσετε.